mai. Ce pupăcii sunt? Asta sunt pupăcii. E un fel de dut. What is the distance for the water in this beach? Deci o continuare ca Mi-a spus că am fost afirmat data de măsuri, pentru că n-am mai văzut viața mea. Τίποτα δεν γίνεται έξω. Nimic nu au de hobby, totul este luat serios. Mulțumim frumos! Treci pe acolo, treci pe aici, ești pe cealaltă parte, fă o fotografie și fă-ți cruce, dacă fă-ți cruce. În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. E ca o biserică, acest copac! Da, aici vreau să iei chestia asta, de fapt. Mihai, da, dragă, un pic să ia și tazul din... Să ia, dragă, să ia. Mersi. Καταρχήν να τους καλώ όλους με στην Πέρδικα. Ευχαριστούμε το Επιμελητήριο της Πρωτείας και ιδιαίτερα τον πρόεδρο τον Αλέκο τον Πάσχο που έκανε αυτή την κίνηση για την Πέρδικα. Η Πέρδικα είναι ένα μέρος το οποίο μπορεί να φιλοξενήσει πάρα πολύ κόσμο. Συνδυάζει βουνό, θάλασσα, φύση, οξυγόνο και πολύ πράσινο. Η Πέρδικα περίπου διαθέτει γύρω στα 3.000-3.500 κρεβάτια. Μπορεί να κάνει τουρισμό κάποιος χειμώνα, καλοκαίρι. Η Πέρδικα είναι μέρος για τις 4 εποχές του χρόνου. The CD Liverpool person. Yes, I'm here. Or the mayoress, how is it? Oh, great. Hello, hello. Hello. Welcome to Paramita. Μπορούμε να πάμε. Ένα δήμο που είναι ορεινός, έχοντας και βουνά αλλά και ποτάμια που μας περιβάλλουν. Este o zonă muntoasă, avem și munți. Va vin și eu acolo. Ok, treci și tu acolo și fac eu și după aia mă duc și eu. O secundă, gata, te văd. Cristi, să vii în locul meu un pic. Πάρα πολύ για την προσκλησή σας και χαιρόμαστε πάρα πολύ ιδιαίτερα που είμαστε εδώ και βλέπουμε τόση ομορφιά. Και εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ και το Επιμελητήριο της Πρωτείας αλλά και εσάς που ανταποκριθήκατε και ήρθατε στον Δήμο Σουίου, έναν από τους δήμους, τους μικρούς δήμους της Δεσποτείας και της Υπήρου, που βέβαια παρότι είναι μικρός έχει έναν απαράμιλο φυσικό πλούτο, πάρα πολλές ομορφιές. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι ο Δήμος ο δικός μας ανταποκρίνεται στα καινούργια πρότυπα για τον τουρισμό. Αυτό σημαίνει ότι ο ίδιος ο Δήμος δεν έχει θάλασσα, άρα μιλάμε για εναλλακτικές μορφές τουρισμού και όχι για θαλάσσιο τουρισμό. Δηλαδή θέλω να πω ότι πιστεύουμε ότι ανταποκρινόμαστε στα σύγχρονα πρότυπα, σε αυτά τα οποία ο Δήμος μας μπορεί να ανταποκριθεί με τους ήπιους ρυθμούς ζωής και με το φυσικό πλούτο που σημαίνει, όπως είπατε και εσείς πριν, ότι υπάρχει η δυνατότητα για να κάνεις περιπατητικές διαδρομές, να ασχοληθείς στο ποτάμι με ράφτινγκ, με τέτοιες δραστηριότητες, με ποδηλατικές διαδρομές και επίσκεψη σε θρησκευτικούς και ιστορικούς χώρους. Doamnelor și domnilor, se dau explicații unice și irevocabile.
Πρόεδρος, θα είναι δωρεάν πρόεδρο, θα σου μιληθεί έτσι. Επηρεάζονται από αυτές τις επαφές με την Νότια Ελλάδα και αρχίζουν να φτιάχνουν και εδώ πόλεις. Όπως η Αθήνα, η Σπάρτη. Χριστίνα, πες παρακαλώ δύο λόγια να μας πει τα φράσεις. Εσύ θα κάνεις τη διερμηνία? Ναι, ναι. Κάνουμε εδώ ή θα πάμε μέσα στην εκκλησία να dicem και την εκκλησία? Evident că intrăm în indicațiile pe care ni le-a dat la București în 5 februarie la prezentarea de la Hotel Intercontinental. Για όλα αυτά που μπορούσαμε να δούμε από ό,τι υποσχεθήκατε στο București όταν πήγατε Ce am găsit aici a fost deosebit de surprinzător. Este pentru mine prima vizită în Grecia. Ό,τι είχα δει εδώ ήταν πολύ εκπληκτικό. Μου άρεσε πάρα πολύ. Ήταν πρώτη μου επίσκεψη στην Ελλάδα. Am găsit o atmosferă extrem de relaxată, de primitoare și de prietenoasă față de turiști, în ciuda a tot ceea ce citisem despre ce se întâmplă în Grecia de un an, 2, 3, de când să o citim, ce citim. Μου άρεσε πάρα πολύ η φιλοξενία του τόπου. Ce? Unde ați rămas? Spune că atmosfera a fost foarte bună, în ciuda informațiilor din ziare care sunt catastrofice. Αντίθετα, αυτά που γράφουν στις εφημερίδες, που όλα είναι δύσκολα εδώ και δεν είναι και τόσο... Ναι, δεν είναι τόσο καλά τα πράγματα. Ceea ce ni s-a arătat au fost atracții turistice pentru toată familia, multă seninătate, liniște, plăcerea de a trăi, posibilitatea de deconectare de stresurile de acasă. Όλα ήταν πάρα πολύ ωραία, με εντυπωσίασε πάρα πολύ η ελευθερία, η ανεσία που νιώθαμε εδώ. Și în emisiunile pe care le vom face, pentru care am filmat kilometri de film, de fapt nu era film, vom prezenta exact acest aspect al deconectării și seninătății. Σε όλες τις εκπομπές που θα προσπαθήσουμε να κάνουμε, θα δείξουμε όλη την φιλοξενία σας και όλη την ομορφιά της. Mulțumim așadar pentru primire și sperăm ca în spatele nostru să vină sute mii, zeci de mii de români în timp, să se bucure de această zonă puțin cunoscută, dar devenită grație autostrăzii foarte accesibilă. Σας εύχομαι να έχετε πάρα πολλοί τουρίστες από την Ρουμανία και από τις άλλες χώρες. Așa că ridic paharul și vă urez noroc. Mai mulți turiști, atâta cât vom putea noi aici. Με το ντοκιμαντέρ μας θα προσπαθήσουμε να φέρουμε όσους τουρίστες να επισκεφτούν το τόπο σας. Le vom arăta lucrurile exact așa cum sunt și ceea ce Caleto ne povestea în București se adevărește în toate Το εμπελτήριο Θεσπρωτείας στα πλαίσια των προσπαθειών το οποίο κάνει, ούτως ώστε να φέρουμε για τον τουρισμό να φέρουμε περισσότερο κόσμο στο νομό Θεσπρωτείας και σε συνέχεια των στοχευμένων επιχειρηματικών αποστολών το οποίο κάναμε τα δύο προηγούμενα χρόνια. Το τελευταίο ήταν στη Ρουμανία τον Φλεβάρι του 2014. Είχαμε προσκαλέσει τουριστικούς πράκτορες και κανάλια από τη Ρουμανία, ούτως ώστε να τους δείξουμε το νομό το τι πραγματικά έχουμε. Να συγκρίνουν αυτό που τους παρουσιάσαμε με αυτό που θα δούμε στην περιοχή μας. Σε συνεργασία με το γραφείο του ΕΟΤ στη Ρουμανία, τον κύριο Στέλιο, τον οποίο τον ευχαριστούμε πραγματικά πάρα πολύ για την συμβολή του και για την βοήθεια την οποία μας παρήγε. Επισκεφτήκαν οι παραπάνω τουριστικοί πράκτορες και κανάλια το τριήμερο 8, 9 και 10
το νομό της Πρωτείας και τους το δείξαμε από άκρο σ' άκρο. Ξεκινήσαμε από Σίβωτα, Πέρδικα, Άριλα, Καραβανοστάση, Παραμυθιά, Αχέροντα και την περιοχή Φιλιατών. Οι επισκέπτες μείναν κατενθουσιασμένοι με την περιοχή και με τη φιλοξενία μας και πιστεύω ότι θα μας προβάλλουν πάρα πολύ καλά στη Ρουμανία. Έχουμε ανάγκη, πιστεύω, από όλο τον κόσμο, οποιαδήποτε χώρα και αν είναι αυτή, αν προέρχονται οι τουρίστες, και θεωρώ ότι είναι υπόθεση όλων μας να κρατήσουμε τον κόσμο στην περιοχή. Σε αυτή την προσπάθεια βέβαια είχαμε αρρωγό πολλές επιχειρήσεις και θα ήθελα εδώ πραγματικά να ευχαριστήσω τις επιχειρήσεις οι οποίες συμβάλλαν να πραγματοποιήσουμε την εκδήλωση αυτή, το τριήμερο αυτό, και μας βοηθήσαν αρκετά, όπως το ξενοδοχείο Diamond, το ξενοδοχείο Σίβα τον κύριο Μπόλωση, τον Μιχάλη τον Πέζα με τον Φύλακα, την Απέλη την Αλεξάνδρα και το Δήμο Σουλίου, γιατί μας παρέχει και γεύμα, το Δήμο Φιλιατών, τους δύο δημάρχους, τον Νέο Εκλεγιάντα και την προηγούμενη κυρία Μπραήμη, τον Οργανισμό Λιμένα και επιχειρήσεις όπως τον Τζοβάρα στα Σίβωτα και εγώ που τους έκανα ένα τραπέζι τέλος πάντων για να μην στοιχήσει πάρα πολλά. Σε εμάς, σαν επιμελητήριο, το κόστος θα είναι μηδαμινό. Δεν θα πω νούμερο γιατί θα εκπλαγείτε αν θα σας πω πόσο στήριξε το τριήμερο αυτό στο νομό της Πρωτείας, αλλά θεωρώ ότι όλοι μαζί το τονίζω, μπορούμε να κάνουμε πάρα πολλά πράγματα για το νομό μας. Όλοι μαζί. Και αυτό πιστεύω ότι ο κόσμος το έχει καταλάβει, οι επιχειρηματίες το έχουν καταλάβει, αρκετοί μάλλον επιχειρηματίες το έχουν καταλάβει και συμβάλλουν προς αυτή την κατεύθυνση. Θα ήθελα να τους ευχαριστήσω και θεωρώ ότι στον απολογισμό που θα κάνουμε αρχές Οκτωβρίου, που θα μαζευτούμε όπως το κάνουμε κάθε χρόνο τουλάχιστον για τον τουρισμό, θεωρώ ότι θα ήταν μια επιτυχημένη χρονιά φέτος και να στοχεύσουμε για την επόμενη χρονιά σε ποιες χώρες θέλουμε να πάμε και σε ποιο κομμάτι του τουρισμού θέλουμε να απευθυνθούμε.